Πολλοί πιστεύουν ότι το μυαλό μας είναι κάτι ενιαίο και αδιέρετο. Στην πραγματικότητα όμως αυτό δεν ισχύει. Αν είστε από την κατηγορία των ανθρώπων που κάτι τέτοιο δεν το πιστεύει ή δεν το γνωρίζει, θα σας πρότεινα να δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Πολύ πιθανόν να αναθεωρήσετε ορισμένα πράγματα σχετικά με τον τρόπο που λειτουργεί ο εγκέφαλός μας. Οι πληροφορίες που θα μοιραστώ μαζί σας σε αυτό το βίντεο είναι πάνω σε έρευνες του γνωστού καθηγητή βιολογίας Bruce Lipton. Στο παρελθόν είχα κάνει βίντεο με έρευνες του Bruce Wilton πάνω στην αρνητική επίδραση που έχει το στρες στη ζωή μας, το οποίο αν δεν το έχετε δει θα σας πρότεινα ανεπιφύλακτα να το δείτε. Ο νους μας αποτελείται από δύο μέρη τα οποία συνεργάζονται μεταξύ τους, αλλά εκτελούν διαφορετικές λειτουργίες και έχουν διαφορετικούς ρόλους. Η έλλειψη κατανόησης αυτού του γεγονότος μπορεί να μας δημιουργήσει προβλήματα, καθώς πιστεύουμε πως ο νους μας είναι ένας και μοναδικός. Στην πραγματικότητα έχουμε δύο είδη νου, το συνειδητό και το υποσυνείδητο, και η διαφορά ανάμεσά τους είναι τεράστια. Το συνειδητό είναι το δημιουργικό μέρος του νου. Είναι υπεύθυνο για τη σκέψη, τη λήψη αποφάσεων και τη δημιουργία νέων ιδεών. Μέσω του συνειδητού μπορούμε να ορίσουμε τι θέλουμε από τη ζωή μας, να θέσουμε στόχους και να κάνουμε επιλογές που αντανακλούν τις επιθυμίες και τις φιλοδοξίες μας. Αυτό το μέρος του νου μας επιτρέπει να δρούμε με δημιουργικότητα και ελευθερία. Το υποσυνείδητο όμως λειτουργεί διαφορετικά. Είναι το μέρος του νου που αποθηκεύει συνήθειες, μοτίβα συμπεριφοράς και αυτόματα προγράμματα που έχουμε εγκαταστήσει από την παιδική μας ηλικία. Από τη συμπεριφορά και τα πρότυπα των γύρων μας, όπως οι γονείς, τα αδέλφια και η κοινωνία. Το υποσυνείδητο μπορούμε να πούμε είναι το μυαλό της αναπαραγωγής. Αποθηκεύει τις συνήθειες και τις αντιδράσεις που έχουμε μάθει και τις επαναλαμβάνει αυτόματα. Αυτό σημαίνει ότι αν βρεθούμε σε μια συγκεκριμένη κατάσταση, το υποσυνείδητο ενεργοποιεί αυτόματα τα προγράμματα αυτά, ανεξάρτητα από το αν είναι θετικά ή αρνητικά. Αυτός είναι και ο λόγος που λέμε ότι το 95% της ζωής μας καθορίζεται από τα προγράμματα του υποσυνείδητου, τα οποία έχουν εγκατασταθεί στα πρώτα 7 χρόνια της ζωής μας. Εκείνα τα χρόνια το μυαλό μας λειτουργεί σαν σφουγγάρι, παρατηρώντας και εγκαθιστώντας συμπεριφορές, απόψεις και πεποιθήσεις από το περιβάλλον μας. Το πρόβλημα είναι ότι πολλά από αυτά τα προγράμματα δεν είναι δικά μας. Είναι αντιγραφές από άλλους ανθρώπους που συχνά περιέχουν περιοριστικές, αρνητικές ή ακόμα και αυτοκαταστροφικές πεποιθήσεις. Όταν το υποσυνείδητο κυριαρχεί στη ζωή μας, μπαίνουμε σε μια κατάσταση αυτόματης συμπεριφοράς. Έτσι, ενώ μπορεί να έχουμε συνειδητές επιθυμίες και φιλοδοξίες, στην πραγματικότητα η ζωή μας καθορίζεται από τα παλιά ασυνείδητα μοτίβα που έχουμε υιοθετήσει από το περιβάλλον μας. Αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, ακολουθούμε μια ζωή που δεν αντανακλά πραγματικά τις δικές μας επιθυμίες, αλλά τις επιθυμίες και τις συνήθειες άλλων ανθρώπων. Επαναπρογραμματίζοντας τον εγκέφαλό μας και αντικαθιστώντας αυτά τα υποσυνείδητα προγράμματα, μπορούμε να αποκτήσουμε μεγαλύτερο έλεγχο στη ζωή μας και να πλησιάσουμε πραγματικά στην επιτυχία που επιθυμούμε. Θέλετε να μάθετε τι θα συμβεί στη ζωή σας αν αλλάξετε ή θα ξαναγράψετε νέα προγράμματα στο υποσυνείδητό σας? Σκεφτείτε για λίγο το εξής. Πώς θα σας φαινόταν αν παίρνατε όλα τα αρνητικά σας μοντέλα συμπεριφοράς τα οποία επηρεάζουν τη ζωή σας και θα τα ξαναγράφατε αντικαθιστώντας τα με θετικά πρότυπα συμπεριφοράς, τα οποία θα έχουν ως βάση τα όνειρα και τις φιλοδοξίες σας και θα ανταποκρίνονται στα θέλω του συνειδητού σας τρόπου σκέψης. Θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και αρκετά ενδιαφέρον. Υπάρχουν δύο τρόποι για να επαναγράψετε το υποσυνείδητό σας. Ο κάθε άνθρωπος τα πρώτα 7 χρόνια της ζωής του εκπαιδευόταν και απορροφούσε τις βασικές πληροφορίες. Το μυαλό ενός παιδιού κάτω των 7 ετών λειτουργεί σε χαμηλότερη συχνότητα διακύμανσης, συγκριτικά με έναν ενήλικα. Εάν συνδέσουμε έναν ηλεκτροεγκεφαλογράφο στο κεφάλι του παιδιού και θα αρχίσουμε να αναλύουμε τη δραστηριότητα του εγκεφάλου του, θα παρατηρήσουμε ότι οι δονήσεις του εγκεφάλου του είναι πολύ χαμηλότερες από τις δονήσεις του συνειδητού νου. Αυτές οι δονήσεις ονομάζονται τέτα κύματα. Θα λέγαμε ότι τα τέτα κύματα είναι ένα είδος ύπνωσης. Εκείνη την περίοδο της ζωής του το παιδί παρατηρούσε και απορροφούσε όλες τις πληροφορίες από το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωνε. Στην κοινωνία μας υπάρχουν χιλιάδες κανόνες και αναλογιστείτε για λίγο πώς διαφορετικά ένα μικρό παιδί θα μπορούσε να τα μάθει όλα αυτά αν δεν ήξερε να διαβάζει. Το παιδί, για να μπορέσει να συνειδητοποιεί οτιδήποτε του συνέβαινε για πρώτη φορά, για 7 ολόκληρα χρόνια βρισκόταν, θα λέγαμε, σε κατάσταση ύπνωσης
και εγκαθιστούσε στο υποσυνείδητό του τα βασικά μοντέλα συμπεριφοράς που το όριζε το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωνε. Και στη συνέχεια, με βάση αυτά τα βασικά προγράμματα, το παιδί ήταν ικανό να βγάζει συμπεράσματα και να αναλαμβάνει δράση. Και τώρα επί του θέματος, πώς μπορείτε να μετατρέψετε τον εγκέφαλό σας σε κατάσταση προγραμματισμού. Ο εγκέφαλός μας λειτουργεί σε κατάσταση τέτα κυμάτων όταν από ήρεμη και χαλαρή αγρυπνία περνάει σε φάση υπνηλίας. Οι διακυμάνσεις στον εγκέφαλο αρχίζουν να γίνονται πιο αργές και ρυθμικές. Σε αυτή την κατάσταση το άτομο βρίσκεται ανάμεσα στον ύπνο και ξύπνιο. Και ακριβώς αντίστροφα, όταν ξυπνάτε από έναν βαθύ ύπνο, ο εγκέφαλος επιστρέφει στην τέτα κατάσταση. Έτσι λοιπόν, ο πρώτος τρόπος για να μετατρέψετε τον εγκέφαλό σας σε κατάσταση προγραμματισμού είναι να χρησιμοποιήσετε ηχητική συνοδεία, η οποία θα περιέχει το επιθυμητό πρόγραμμα συμπεριφοράς ή θετικές επιβεβαιώσεις τις οποίες εσείς θέλετε να εγκαταστήσετε στο υποσυνείδητό σας. Κάθε βράδυ όταν πηγαίνετε για ύπνο, απλά φορέστε τα ακουστικά και βυθιστείτε στη διαδικασία αυτούπνωσης. Εκείνη τη στιγμή που το συνειδητό σας αρχίζει να χαλαρώνει και να μην δίνει πλέον σημασία την προσοχή στο πρόγραμμα, ενεργοποιούνται τα τέτα κύματα του εγκεφάλου σας και ξεκινάει η εγγραφή του προγράμματος στο υποσυνείδητό σας. Έτσι λοιπόν, κάθε νύχτα φορώντας τα ακουστικά στα οποία θα παίζει το πρόγραμμα συμπεριφοράς που θέλετε να υλοποιήσετε στη ζωή σας, επαναλαμβάνοντας ξανά και ξανά, στο μέλλον αυτό θα μετατραπεί σε εμπειρία. Επίσης και η πρακτική του διαλογισμού βάζει τον εγκέφαλο να λειτουργεί σε τέτα κύματα. Την ώρα του διαλογισμού νιώθουμε σαν να είμαστε ανάμεσα στον ύπνο και πραγματικότητα. Σε αυτή την κατάσταση αποκτάμε πρόσβαση σε αναμνήσεις και συναισθήματα και άλλες πληροφορίες που είναι αποθηκευμένες στο υποσυνείδητό μας. Ο δεύτερος τρόπος για να μετατρέψετε τον εγκέφαλό σας σε κατάσταση προγραμματισμού είναι η επανάληψη. Είναι ακριβώς όπως όταν ξεκινάτε να μαθαίνετε μια νέα γλώσσα και χρειάζεται συνεχώς να επαναλαμβάνετε νέες λέξεις. Έτσι και εδώ, πρέπει να επαναλαμβάνετε τις νέες πεποιθήσεις μέχρι να γίνουν κομμάτι σας. Οι θετικές επιβεβαιώσεις, ο δημιουργικός οραματισμός και η ύπνωση είναι χρήσιμα εργαλεία γι' αυτό. Όμως δεν αρκεί να σκέφτεστε θετικά 1-2 φορές. Πρέπει να είστε συνεπείς στην επαναπραγματιζόμενη προσπάθεια να αλλάξετε τις αρνητικές πεποιθήσεις που σας καθοδηγούν. Μια άλλη προσέγγιση είναι οι διάφορες τεχνικές συναισθηματικής διαχείρισης. Αυτές οι τεχνικές θα σας βοηθήσουν να αγγίξετε άμεσα το υποσυνείδητο, επιτρέποντάς σας να απελευθερώσετε παλιές περιοριστικές πεποιθήσεις και να τις αντικαταστήσετε με καινούργιες που υποστηρίζουν την υγεία, την ευτυχία και την επιτυχία σας. Όλα τα ψυχολογικά σας blog είναι εκείνες οι αρνητικές πεποιθήσεις που έχετε για τον εαυτό σας. Το υποσυνείδητό σας με τη βοήθεια των αρνητικών πεποιθήσεων μπλοκάρει με έναν πονηρά έξυπνο τρόπο την κάθε νέα δημιουργική σας προσπάθεια να αλλάξετε ριζικά τη ζωή σας προς το καλύτερο. Αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε επαναλαμβάνοντας πολλές φορές την ίδια φράση πεποίθηση. Στην περίπτωση που οι συνήθειες τις οποίες έχετε δεν σας βοηθούν, δημιουργήστε τέτοια συμπεριφορά η οποία υποστηρίζει εσάς και τους στόχους σας. Και να το επαναλαμβάνετε συνεχώς, ακόμα και αν σας φαίνεται εξωπραγματικό και όχι τόσο αληθινό εκείνη τη στιγμή. Να είστε σίγουροι ότι αυτό θα γίνει αληθινό όταν στο υποσυνείδητό σας θα εγκατασταθούν αυτά τα νέα προγράμματα και θα αρχίσει να τα χρησιμοποιεί στη ζωή σας. Γι' αυτό, αν έχετε τη θέληση να αλλάξετε κάποιες πεποιθήσεις και προγράμματα στη ζωή σας, δοκιμάστε να το κάνετε μέσω μιας συνήθειας. Πριν περάσουμε στο πρακτικό μέρος πώς μπορείτε να επαναπρογραμματίσετε το υποσυνείδητό σας, θα ήθελα να δούμε ορισμένες βασικές αρχές οι οποίες θα σας δώσουν δύναμη να διαχειρίζεστε την υγεία σας μέσω των πεποιθήσεών σας και της συνειδητότητάς σας. Πρώτον, διαχειριστείτε το άγχος σας. Όταν είστε αγχωμένοι, το σώμα σας παράγει κορτιζόλη και άλλες ορμόνες του στρες, οι οποίες καταστέλουν το νοσοποιητικό σύστημα. Με την πάροδο του χρόνου, το χρόνιο στρες οδηγεί σε ασθένειες. Τεχνικές όπως η ενσυνειδητότητα, ο διαλογισμός και οι ασκήσεις αναπνοής μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του στρες. Επιπλέον, εάν θέλετε να μάθετε τη φύση του στρες και να το αντιμετωπίζετε αποτελεσματικά, σας προτείνω ανεπιφύλακτα να αποκτήσετε το online πρόγραμμα σχετικά με το στρες. Στο πρόγραμμα θα βρείτε πάρα πολλές πρακτικές οι οποίες θα σας βοηθήσουν να διαχειρίζεστε αποτελεσματικά το στρες. Περισσότερες πληροφορίες και τον σύνδεσμο για το πρόγραμμα θα βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Επικεντρωθείτε σε θετικές πεποιθήσεις. Αυτό που θα πρέπει πάντα να θυμάστε είναι ότι το υποσυνείδητό σας είναι ένας ισχυρός παράγοντας που καθορίζει την υγεία σας. Αν πιστεύετε ότι είστε αδύναμοι και άρρωστοι, τότε και το σώμα σας θα είναι αδύναμο και άρρωστο.
Από την άλλη όμως, αν καλλιεργήσετε θετικές πεποιθήσεις σχετικά με την υγεία σας και την ανθεκτικότητά σας, να είστε σίγουροι ότι η βιολογία σας θα ανταποκριθεί αντίστοιχα, ενισχύοντας το νοσοποιητικό σας σύστημα και βελτιώνοντας την ικανότητα εξυγίανσης όλου του οργανισμού. Και κάτι εξίσου πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο θα πρέπει να αναφέρουμε, είναι να φροντίζετε να περιβάλλεστε από θετικούς ανθρώπους. Ο περίγυρός σας και οι άνθρωποι που σας περιβάλλουν σε καθημερινή βάση μπορούν είτε να σας αναζωογονήσουν είτε να σας αποστραγγίσουν. Ο περίγυρος παίζει σημαντικό ρόλο στην ευημερία σας. Οπότε είναι καλό να δημιουργείτε σχέσεις με ανθρώπους που τρέφουν το πνεύμα σας και υποστηρίζουν την ανάπτυξή σας. Σχετικά με το πώς να αντιμετωπίζετε τους ενεργητικούς βαμπύρ και τοξικούς ανθρώπους, έχω ανεβάσει άρθρο στο Telegram με πρακτικές συμβουλές. Τον σύνδεσμο για το Telegram θα σας αφήσω κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Παρακάτω θα δούμε πώς μπορείτε να συνδεθείτε με το υποσυνείδητό σας και να επαναπρογραμματίσετε τις πεποιθήσεις σας ώστε να δημιουργήσετε μια πιο υγιή και επιτυχημένη ζωή. Το κλειδί για να αλλάξετε τη ζωή σας είναι να επαναπρογραμματίσετε το υποσυνείδητό σας. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Το υποσυνείδητό σας είναι σαν ένα κασετόφωνο που παίζει από τότε που γεννηθήκατε. Πολλές από τις πεποιθήσεις με τις οποίες λειτουργείτε σήμερα προγραμματίστηκαν κατά την παιδική ηλικία, χωρίς να το αντιληφθείτε. Αυτές οι πεποιθήσεις επηρεάζουν τα πάντα, από τις σχέσεις σας και τα οικονομικά σας μέχρι και την υγεία σας. Αυτό που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι το πόσο συνδέεται η υγεία μας με την ψυχική και συναισθηματική μας κατάσταση. Και πιθανό να σας δημιουργήθηκε το ερώτημα: με την τρέχουσα κατάσταση που επικρατεί στον κόσμο, που χαρακτηρίζεται από άγχος, αβεβαιότητα και φόβο, πώς μπορούν οι άνθρωποι να δημιουργήσουν μια νοοτροπία αυθονίας και υγείας? Το κλειδί είναι να κατανοήσετε ότι ζούμε σε δύο κόσμους. Τον εξωτερικό, γεμάτο με τις προκλήσεις, το στρες, την αβεβαιότητα και το φόβο, και τον εσωτερικό, τον οποίο μπορούμε να ελέγξουμε. Μπορεί να μην μπορούμε να ελέγξουμε όλα όσα συμβαίνουν εξωτερικά, αλλά έχουμε τη δύναμη να διαχειριστούμε την εσωτερική μας κατάσταση. Το πρώτο βήμα για να δημιουργήσετε μια νοοτροπία αυθονίας είναι να σταματήσετε να τρέφετε το μυαλό σας με φόβο. Ο φόβος είναι εργαλείο που χρησιμοποιούν τα μέσα ενημέρωσης και οι εταιρείες για να κρατούν τους ανθρώπους σε κατάσταση εξάρτησης και αδυναμίας. Όταν βρίσκεσαι σε κατάσταση φόβου, δεν μπορείς να εξελιχθείς και να αναπτυχθείς. Είστε σε κατάσταση προστασίας, η οποία περιορίζει την ικανότητά σας να δημιουργείτε και να ευημερείτε. Αυτό μπορείτε να το αντιμετωπίσετε επιλέγοντας συνειδητά με ποιες πληροφορίες τρέφετε το μυαλό σας. Ξεκινήστε τη μέρα σας με κάτι θετικό. Μπορεί να είναι ανάγνωση ενός θετικού αποσπάσματος, ο διαλογισμός ή η πρακτική της ευγνωμοσύνης. Όταν ξεκινάς τη μέρα σου με χαμόγελο και θετική κατάσταση, αυτόματα επηρεάζεις όλη την υπόλοιπη μέρα. Συμφωνείτε? Χαμογελάστε στον εαυτό σας και στους ανθρώπους που σας περιβάλλουν. Είναι από τα πιο δυνατά εργαλεία που έχετε στη διάθεσή σας. Ο κόσμος είναι σαν τον καθρέφτη. Αντανακλά αυτό που του δίνουμε. Ένας άλλος σημαντικός τρόπος είναι η παραμονή στο παρόν. Το άγχος συχνά προέρχεται από την προβολή του μυαλού σε μελλοντικά σενάρια, τα οποία κυρίως έχουν αρνητικό χαρακτήρα. Όταν παραμένετε γειωμένοι στο παρόν, μπορείτε να ανταποκριθείτε πιο αποτελεσματικά στις προκλήσεις χωρίς το πρόσθετο βάρος του φόβου. Το να παραμένετε στο παρόν ακούγεται απλό, αλλά συχνά είναι δύσκολο στην πράξη, ειδικά για κάποιον που μόλις ξεκινά τη διαδρομή αυτογνωσίας. Το καταλαβαίνω απολύτως ότι μπορεί να είναι δύσκολο. Γι' αυτό, αν είστε αρχάριος, θα σας πρότεινα να ξεκινήσετε με κάτι πάρα πολύ απλό: την αναπνοή. Η συνειδητή βαθιά αναπνοή είναι ένας από τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους για να βρεθείτε στο παρόν και να χαλαρώσετε το νευρικό σας σύστημα. Μία μέθοδος είναι η τεχνική αναπνοής 4-7-8. Η εκτέλεσή της είναι πάρα πολύ απλή. Εισπνέετε για 4 δευτερόλεπτα, κρατάτε την αναπνοή σας για 7 δευτερόλεπτα και εκπνέετε για 8 δευτερόλεπτα. Αυτό βοηθάει να ρυθμιστεί το νευρικό σύστημα και να βγει το σώμα από τη λειτουργία του στρες, φέρνοντάς το σε κατάσταση χαλάρωσης. Άλλο ένα εξαιρετικό σημείο εκκίνησης είναι ο διαλογισμός ενσυνειδητότητας. Δεν χρειάζεται να κάθεστε ώρες σε σιωπή. Ακόμα και 5 ή 10 λεπτά καθημερινής ενσυνειδητότητας, είτε επικεντρώνοντας την προσοχή σας στην αναπνοή, είτε παρατηρώντας τις σκέψεις σας χωρίς κριτική, μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στην ψυχική σας υγεία. Ωστόσο, αξίζει να αναφέρουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Για να έχετε πολύ καλά αποτελέσματα, θα πρέπει να έχετε ξεκάθαρη εικόνα τι ακριβώς θέλετε να αλλάξετε στον εαυτό σας σε υποσυνείδητο επίπεδο. Δείτε την τώρα ζωή σας σαν παρατηρητής.
και συνειδητοποιήστε ότι όλα αυτά που έχετε ήδη στη ζωή σας τα έχετε αποκτήσει χάρη στις υποσυνείδητες πεποιθήσεις σας, οι οποίες σας παρακινούσαν σε ορισμένες ενέργειες. Να θυμάστε ότι πάντα θα χρειαστεί να καταβάλλετε τεράστιες προσπάθειες και να ξεπερνάτε τον εαυτό σας με μεγάλη δυσκολία, επειδή προσπαθείτε να ξεπεράσετε τους περιορισμούς των προσωπικών σας πεποιθήσεων. Αυτή η στρατηγική αναπάντεχα κάποια στιγμή μπορεί να οδηγήσει σε απογοήτευση και έλλειψη κινήτρου. Επειδή αντί να βρείτε τη ρίζα του προβλήματος, η οποία είναι τα ψυχολογικά μπλοκ στο υποσυνείδητό σας, προσπαθείτε να ξεπεράσετε τους περιορισμούς των προσωπικών σας πεποιθήσεων. Πρώτα απ' όλα πρέπει να δείτε τη ζωή σας και να καθορίσετε τι είναι αυτό που κάνετε καλύτερα από όλους και έχετε εύκολα και καλά αποτελέσματα. Επίσης, να δείτε τι σας δίνεται με δυσκολία και με τι παλεύει το υποσυνείδητό σας. Και τότε θα καταλάβετε αμέσως τι χρειάζεται να αλλάξετε στον εαυτό σας. Θα ήθελα, φίλοι μου, να γράψετε στα σχόλια αν γνωρίζατε αυτά τα πράγματα σχετικά με το υποσυνείδητο και γενικά την άποψή σας πάνω σε αυτό το θέμα. Αυτά από μένα για σήμερα, ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Σας εύχομαι το καλύτερο. Να είστε υγιείς.